Πώς ξεκίνησε όλο αυτό, Γιώργο? Πώς ξεκίνησα? Για όσοι γνωρίζουν, έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στο Ηράκλειο. Γνωρίζουμε. Ένα καλοκαίρι που ήμουν εδώ για διακοπές, είχα την επιθυμία να πάω να δω το αθλητικό κέντρο της ομάδας. Φτάνοντας εκεί, επειδή δεν ήθελα να μπω μέσα, ανέβηκα σε ένα λόφο, να το βλέπω από ψηλά, και είδα όλη την περιοχή και το αθλητικό κέντρο, αλλά και γύρω-γύρω, και μπήκε ένα όραμα, άρχισα και έκανα εικόνες. Όνειρα. Ναι, όνειρα και εικόνες μέσα στο μυαλό μου τι μπορεί να γίνει, και άλλα γήπεδα και κτίρια και τα λοιπά για τις ακαδημίες και γενικότερα για την ομάδα. Και από εκεί σιγά σιγά άρχισα να το δουλεύω, να το φτιάχνω, να το γράφω. Σε οποιοδήποτε άλλο μέρος, αν ο Γιώργος είχε αυτή τη σκέψη, ξέρεις, θα το υποστήριζα. Στο τέλος της ημέρας είπαμε, οκ, πάμε, ξέρουμε τις δυσκολίες και αν θέλουμε να δώσουμε ένα νέο ύφος, ξέραμε ότι θα πάρει χρόνο. Γενικά αυτό το έχουν επιχειρήσει κι άλλοι εδώ στην Ελλάδα. Ναι, οκ. Και με τον Ηλία, όλοι μαζί. Απλά να συμπληρώσω, όταν το πρωτοείπα, ήταν όχι απλά αρνητικός, δεν ήθελε καν να συνεχίσω. Ότι μόλις είπα όφι, μου το σταμάτησε και μου λέει «ΟΚ, πάμε παρακάτω». Μπορώ να το καταλάβω, Αυτή η κουβέντα είχε γίνει όμως πριν γίνει πέρσι εδώ ένα παιχνίδι που οργανώσαμε όλα τα παιδιά του Ευγένιου Γκέραρντ. Για τον Ευγένιο Γκέραρντ. Αυτός ο άνθρωπος, από αυτή την κατάσταση που ήταν τότε, μας ξαναένωσε έτσι όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα. Το τι κατάφερε ο Γκέραρντ, ο οποίος δεν είχε όλη την οργάνωση, όλες τις ακαδημίες, όλα αυτά που εσείς ως τεχνογνωσία και ο Γιάννης ιδίως το έχετε. Ήταν έτσι ένα παράδειγμα. Να δεις, εννοείται, γιατί από το 85 που ήρθε μέχρι το 2000, ουσιαστικά όλη η ιστορία του όφι με επιτυχίες και παιδιά από την Ακαδημία και μια ποδοσφαιρική σταθερότητα στην αλφαεθνική, και πάνω σε αυτό θέλουμε να πατήσουμε για τη συνέχεια. Όταν θέλεις να φτιάξεις μια ομάδα σαν τον όφι στην Ελλάδα, πρέπει να απαιτείς, τέλος πάντων, ή πρέπει να δώσεις τον κόσμο να καταλάβει ότι αυτό το πράγμα θέλει χρόνο για να πετύχει. Ποιος είναι αυτός ο χρόνος? Πρώτα πρέπει να πάμε να φτιάξουμε την Ακαδημία, μια Ακαδημία που δεν υπάρχει. Αν δεν επενδύσεις απάνω στα παιδιά, δεν έχεις μέλλον. Και όχι μιλάμε σαν ομάδα, αλλά γενικότερα σαν ποδόσφαιρο, σαν κοινωνία. Πρέπει να επενδύουμε στα νέα παιδιά. Για μένα είναι το νούμερο ένα. Η εκπαίδευση των παιδιών. Κάποιοι θα παίξουν ποδόσφαιρο, κάποιοι θα βγουν έξω να κάνουν άλλα πράγματα. Αλλά κρατήσανε. Δεν βγαίνουν μόνο ποδοσφαιριστές. Ναι. Μα πάνω απ' όλα οι άνθρωποι. Η συμπεριφορά, οι άνθρωποι και αυτό που νιώσανε στον όφι. Να γίνει μια ακαδημία, παίρνει μια δεκαετία. Μετά από 10 χρόνια. Θα δούμε αποτελέσματα. Θα δεις και αποτελέσματα. Έτσι πως πάει το ελληνικό ποδόσφαιρο, νομίζω ότι έχουν ανάγκη να βλέπουν κάτι με υγεία και νέο. Το έχετε επικοινωνήσει, πιστεύεις, είναι κοντά οι φίλαθλοι? Ουσιαστικά, σε σχέση με τα χρόνια που ήμασταν εμείς, πριν 25 χρόνια, τότε όλοι θέλαμε να έρθουμε στον όφι. Ακόμα και σε προσωπικά, αν σου είχε γίνει πρόταση, θα ήθελες να έρθεις εδώ, θα το βλέπεις πολύ θετικά, γιατί ήταν ένας ποδοσφαιρικός παράδεισος με έναν προπονητή δάσκαλο, που εδώ θα είχες εξέλιξη. Είχε βάρος η φανέλα. Είχε βάρος και η φανέλα, βέβαια. Αυτό που πρέσβευε η ομάδα ήταν πολύ σημαντικό. Όλο αυτό μέσα στα χρόνια χάθηκε. Αυτό είναι ξανά ουσιαστικά να ξαναδημιουργηθεί. Ο κόσμος, οι νεότεροι που δεν έζησαν εκείνα τα χρόνια, ζουν όλα αυτά τα 20 χρόνια με δυσκολία. Δεν θα πω με μιζέρια, γιατί είναι πολύ χοντρή λέξη, αλλά ζουν βλέποντας την ομάδα να χάνει κατηγορίες, να υπάρχει αναξιοπιστία. Και χωρίς να έχουν ζήσει και το τι ήταν πριν. Και χωρίς να έχουν ζήσει. Οπότε δεν το ξέραν εκείνο. Άρα τώρα αυτό που εμείς τους λέμε, και το είπαμε από την πρώτη μέρα και στην παρουσίαση που έγινε, μπορεί να το ακούν, να τους αρέσει, να φαίνεται υγιές σε σχέση με το χτες, αλλά δεν ξέρουν τι είναι. Αυτό θα φανεί με το χρόνο, θα φανεί με αποφάσεις, ενδεχομένως και με δύσκολες αποφάσεις, αλλά μετακίνητη σε αυτό που πρεσβεύουμε. Αμετακίνητη στις αξίες μας και αμετακίνητη στο πλάνο που υπάρχει. Αναλάβατε την ομάδα, δεν τη χτίσατε
Να λάβει την ομάδα ενώ έχει ξεκινήσει ήδη χρονιά, σωστά. Ναι, τον Οκτώβριο μπήκαμε. Σεπτέμβριο-Οκτώβριο μπήκατε. Οκτώβριο στο παιχνίδι του Ολυμπιακού. Και σε μια χρονιά που πέφτουν 4. Δύσκολα πράγματα. Δεν αλλάζει η νοοτροπία μας, η φιλοσοφία μας και αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Επειδή δεν θα αλλάξει κάτι, επειδή πρέπει τώρα να παραμείνουν στην κατηγορία. Αυτό θέλω να πω. Δεν θα κάτι πιο κάτι. μεγάλο, έτσι δεν είναι. Ναι, Χτίζουμε σίγουρα. μια ομάδα. Χτίζουμε μια ομάδα, αυτό ακριβώς. Θα πρέπει να απομυθοποιήσουμε και αυτό το πράγμα. Τι σημαίνει να μένω ή να πέφτω ή να κάνω. Όλοι θέλουμε να μείνουμε και όλοι θέλουμε να είμαστε στο ψηλότερο, να είμαστε πρώτοι. Θα πάμε να παλέψουμε γιατί είμαστε νικητές και θέλουμε να το βγάλουμε έξω, γιατί έτσι είμαστε και σαν άνθρωποι. Άρα παίρνουμε ένα μεγάλο ρίσκο εντός εισαγωγικών, εντάξει, και να πάμε να το χτίσουμε και να βγάλουμε τη χρονιά. Και χαίρομαι πολύ γιατί κάθε εβδομάδα λίγο καλύτερα και οι φίλαθλοι και όλοι θα πάνε προς το καλύτερο. Εγώ θέλω να έρχονται εδώ οι παίχτες μέσα και οι αντίπαλοι και όλοι να χειροκροτάνε και να φεύγουν οι παίχτες μας από το γήπεδο και να πούμε «ΟΚ, χάσαμε, αλλά χειροκροτάνε και οι παίχτες και χειροκροτάνε την άλλη εβδομάδα πάλι». Η μεγαλύτερη εικόνα είναι να μπουν οι βάσεις, ωραία, και στην πρώτη ομάδα, αλλά και στις ακαδημίες, για τα επόμενα 10 χρόνια, για τα επόμενα 15 χρόνια, για τα επόμενα 20 χρόνια. Ο Ευγένιος όταν ήρθε, έμεινε 15 χρόνια. Σπάνιο στην Ελλάδα, νομίζω Σπάνιο. είναι Αυτό, ρεκόρ. Τώρα ναι, άμα είσαι στους σωστούς ανθρώπους, διοικητικά, ποδοσφαιρικά, στο να το χτίσει όλο αυτό, είναι εύκολο στην Ελλάδα. Δεν είναι δύσκολο. Πείτε μου για τους νέους προπονητές. Το είναι ποδοσφαιρικό. Ποδοσφαιρικό. Αυτό δεν είναι διοικητικό. Το ποδοσφαιρικό. Ποδοσφαιρικά, στο Γιάννη. Τους ρώτησα τι πιθανότητες έχουμε να συνεργαστούμε. Σίγουρα στην αρχή είπανε ωραίο ακούγεται, αλλά εδώ υπάρχει μια ομάδα, ξέρεις, πρέπει να το τρέξουμε. Okay. Μπορείτε να το τρέξετε, λέει, θα προσπαθήσουμε, να είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν το είχα και τόσο πολύ σίγουρο. Αυτό μιλήσαμε και με τα παιδιά. Μετά μίλησε ο Γιώργος με την ομάδα και με τα παιδιά και βρέθηκε λύση. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι τα καλύτερα. Αν πήγαινε το χρόνο πίσω, θα ήθελα να δουλεύω με εσάς στο ποδόσφαιρο. Αυτό θέλω να σας πω. Και εύχομαι κάθε επιτυχία να έχετε. Εγώ θέλω να πάω στην Ιόν, στην κλήρωση που θα βγει η ομάδα και μετά να πάω σπίτι μου.